Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη γιορτινή χριστουγεννιάτικη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Να περάσετε τέλεια, καταπληκτικά και ονειρεμένα. Να είναι αυτά τα πιο όμορφα Χριστούγεννα της ζωής σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Θέλω βεβαίως να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, άρα μπορεί να μην σας ταιριάζουν και απόλυτα. Αν και θεωρώ ότι σε αυτό το κανάλι, επειδή ακολουθώ μία λίγο διαφορετική πορεία, μπορεί να ταιριάζουν σε πολύ περισσότερους από εσάς. Και το εύχομαι ολόψυχα, γιατί αυτός είναι ο σκοπός μου. Όπως το έχω πει από την πρώτη στιγμή που έφτιαξα αυτό το κανάλι, ο σκοπός μου είναι, με συγχωρείτε είμαι λίγο βραχνιασμένη, λίγο άρρωστη, αλλά όλα καλά. Ο σκοπός μου λοιπόν είναι να γνωρίσουμε τον εαυτό μας καλύτερα και εγώ μαζί με σας, βήμα-βήμα, και να βελτιώσουμε τη ζωή μας έτσι ώστε να κατακτήσουμε την ευτυχία. Γιατί αυτός πρέπει πάντοτε να είναι ο σκοπός της ζωής μας. Να κατακτήσουμε εμείς οι ίδιοι την ευτυχία στο βαθμό που μπορούμε πάντα, γιατί αυτό οπωσδήποτε θα περάσει και στους αγαπημένους μας, στους ανθρώπους που είναι κοντά μας. Λοιπόν, τι άλλο έχω να σας πω. Έχω να σας πω βέβαια, καλά που το θυμήθηκα. Είχα υποσχεθεί ότι όταν φτάσω τους 1000 εγγεγραμμένους, όταν το κανάλι φτάσει τους 1000 εγγεγραμμένους, θα κάνω δώρο. Από σήμερα λοιπόν ξεκινούν οι συμμετοχές. Δεν σας λέω τι, θα το δείτε. Θα το δείτε. Λοιπόν, το κάνω σαν παιχνίδι. Το σκέφτηκα σαν παιχνίδι. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα και έτσι ακριβώς θα κάνω αυτό το διαγωνισμό. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Δεν έχω πει το θέμα, το έχετε δει βέβαια εσείς. Ποιο είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα? Μπορντό χιονονυφάδα, χρυσή, λευκή. Και ξεκινάμε αμέσως βεβαίως. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιο είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα. Έξι σπαθί. Δεν ξέρω γιατί με μπέρδεψε. Ναι, όχι. 6 σπαθί. 6 σπαθί. Ναι. Λοιπόν, δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Τι λέει αυτό το υπέροχο 6 σπαθί? Το καλύτερο, η καλύτερη κάρτα που έχουμε στα σπαθιά, να ξέρετε. Και αυτό που μας λέει, με συγχωρείτε λίγο να το ισιώσω γιατί παρά είναι λοξό. Λοιπόν, αυτό που μας λέει η καρτούλα εδώ είναι το εξής. Είναι μία κάρτα
η οποία θέλει να φέρει αρμονία. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί είναι η δική σας κάρτα. Το να έχετε λοιπόν αυτήν την πρόθεση να υπάρξει αρμονία, να απομακρυνθείτε από τυχόν έτσι παρεξηγήσεις, ίσως και χωρισμούς με κάποιον αγαπημένο ή κάποια αγαπημένη, είναι πάρα πολύ θετικό και είναι και πάρα πολύ βέβαια μέσα στο πνεύμα των Χριστουγέννων. Έτσι δεν είναι? Το να έχετε την τάση να αποκατασταθεί οι σχέσεις, η όποια σχέση ή οι όποιες σχέσεις, γιατί μπορεί να είναι και πολλές. Δηλαδή, τι εννοώ, μπορεί να έχετε απομακρυνθεί με κάποιους φίλους, μπορεί με κάποιους συγγενείς και να θέλετε όλο αυτό να το αναστρέψετε. Και όπως σας είπα, το θεωρώ εξαιρετική πρόθεση εδώ. Την αφήνουμε εδώ την καρτούλα αυτή, γιατί είναι η δική σας κάρτα βάσης και πάμε να δούμε τι θα δούμε άλλο. Όπα, τι έγινε εδώ ρε παιδιά? Πώς το έκανα εγώ αυτό? Θα μου πεις, για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πώς μπορείς να φέρεις περισσότερη χαρά στη ζωή σου? Wow! Ο τρελός. Αγαπημένες και αγαπημένοι, τι ωραία κάρτα. Βλέπετε, παρατηρείτε την εικόνα, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η απεικόνηση μιας κάρτας. Λοιπόν, τι λέει εδώ? Είναι ο γαϊδαράκος και πάει μπροστά και ο παππούλης αυτός κάθεται ανάποδα. Κοιτάει πίσω. Κόντρα σε όλα. Λοιπόν, για να δούμε. Πώς μπορείς να φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου άραγε? Μου φαίνεται ότι πρέπει να σταματήσεις, για να συμβεί αυτό, να πηγαίνεις με τα νερά των άλλων. Γιατί μιλάμε για τη δική σου τη ζωή, μιλάμε για τη δική σου τη χαρά. Και φυσικά η ευγνωμοσύνη είναι ένας πρωταρχικός παράγοντας που μπορεί να φέρει χαρά στη ζωή μας. Γιατί αλλάζουμε τον τρόπο που βλέπουμε τα πάντα. Οτιδήποτε θεωρούμε δεδομένο, παύουμε να το θεωρούμε δεδομένο, γιατί δεν είναι. Γιατί σήμερα το πρωί, παραδείγματος χάριν, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν κατάφεραν να ξυπνήσουν, να είστε σίγουροι ότι είχαν πάρα πολλά σχέδια για τη σημερινή ημέρα. Άρα, δεν τα θεωρούμε δεδομένα, δεν είναι τίποτα δεδομένο. Νιώθουμε τη χαρά μέσα μας, νιώθουμε την ευγνωμοσύνη, προσευχόμαστε ή διαλογιζόμαστε ή ό,τι θέλει ο καθένας σας, για να δείξουμε αυτή μας την ευγνωμοσύνη και περνάμε μετά και στη δράση βέβαια, έτσι. Δηλαδή, για πηγαίνετε κι εσείς λίγο κόντρα, ο τολμών νικά, το λέει και η παροιμία. Άρα, και καινούρια ξεκινήματα, δεν τα ξεχνάμε, βέβαια ο τρελός, μεγάλη αρκάνα, πάρα πολύ δυναμικό το πρώτο σας μήνυμα, το πώς θα φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου. Νομίζω ότι από τη μία σίγουρα ευγνωμοσύνη για τα πάντα. Το δεύτερο είναι να μάθετε να λέτε και μερικά όχι και να κάνετε και αυτό που ευχαριστεί και εσάς ρε παιδιά. Θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, να το κάνετε. Το να χρεώνεστε τα δικά σας λάθη είναι πολύ σημαντικός παράγοντας που μας φέρνει πιο κοντά στη σοφία. Για να δούμε την επόμενη ερώτησή μας. Ποιο είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα? Που είναι και το θέμα μας, έτσι. Άσος μπαστούνι. Παιδιά, το ξεκίνημα στο δικό σας άνοιγμα εδώ, το πρώτο, είναι πάρα πολύ έντονο και νομίζω ότι πρέπει να το πάρετε πολύ σοβαρά υπόψη. Ίσως να πρέπει να κλείσετε έναν κύκλο προηγούμενο ζωής και να ξεκινήσετε κάτι καινούριο, παιδιά. Ο άσος μπαστούνι, ο οποίος είναι ένας σούπερ δυναμικός άσος,
ο οποίος βροντοφωνάζει και λέει θέλω να δημιουργήσω, θέλω να δημιουργήσω, μπορεί να σας στέλνουν οι κάρτες το μήνυμα ότι πρέπει να εκφραστείτε δημιουργικά, με ό,τι και αν σημαίνει για τον καθέναν σας η δημιουργία. Και όπως σας είπα, τα καινούργια ξεκινήματα είναι πάρα πολύ έντονα στο άνοιγμά σας. 2 στα 2. Για να δούμε και την επόμενη μας καρτούλα. Πώς μπορώ να δώσω περισσότερη αγάπη και φροντίδα στον εαυτό μου? Βασιλιάς μπαστούνι. Εντάξει, ετοιμαστείτε να απογειωθείτε. Πάρα πολύ δυνατή κάρτα και εδώ. Δεν ξέρω βέβαια αν οι ενέργειες συνάδουν με την δική σας επιθυμία. Αλλά εδώ το άνοιγμα αυτό έχει σκοπό να σας βοηθήσει, καταρχάς να πάρετε το μήνυμα των Χριστουγέννων για εσάς και να σας δώσει και κατεύθυνση όμως, έτσι, όχι απλά είναι αυτό το μήνυμα. Πάμε να δούμε τι μας λέει εδώ. Εδώ είπαμε το μήνυμα. Ποιο είναι, θα τα ξαναπώ περιληπτικά. Βασιλιάς μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Θέλω να ξαναδείτε πάλι την εικόνα, παιδιά, για να δείτε τον απίστευτο δυναμισμό του. Ετοιμάζεται να χτυπήσει το στόχο. Ο βασιλιάς μπαστούνι, λοιπόν, ο οποίος είναι ο πιο ενεργητικός από τους 4 βασιλιάδες, βάζει στόχους και τους πετυχαίνει. Γιατί καταρχάς έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, πιστεύει πάρα πολύ στον εαυτό του και καλά κάνει. Γιατί αν δεν πιστέψουμε εμείς στον εαυτό μας, δεν πρόκειται να πιστέψει κανένας άλλος για εμάς. Δεν βιάζεται ποτέ επίσης, περιμένει την κατάλληλη στιγμή να κάνει την κίνησή του. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο έχει και επιτυχία. Άρα, η συμβουλή του βασιλιά μπαστούνι είναι να μην βιάζεστε, να αφήνετε τις καταστάσεις να εξελιχθούν, να μην είστε παρορμητικοί όπως θα έκανε ο υπότης εδώ μπαστούνι ή ακόμα και η βασίλισσα σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί δεν έχει υπομονή η βασίλισσα, άρα ακόμα πιο δυνατό μήνυμα, να πιστεύετε απεριόριστα στον εαυτό σας και ίσως να μπορέσετε να φέρετε αυτή την πολυπόθητη ηρεμία και γαλήνη στη ζωή σας. Πάμε λοιπόν να τα δούμε περιληπτικά. Καταρχάς να σας πω ότι το άνοιγμά σας είναι πάρα πολύ δυνατό, ότι δεν έχετε ούτε μία αρνητική κάρτα, σούπερ, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πώς μπορείς να φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου? Λέγοντας όχι. Μεγάλη ιστορία το να μάθει κάποιος να λέει όχι. Καθώς επίσης είπαμε και τα καινούργια ξεκινήματα ανοιχτά, ορθά ανοιχτά εδώ, τα βλέπουμε και στην επόμενη κάρτα και μήπως έχει έρθει η στιγμή να εκφραστείτε δημιουργικά. Για σκεφτείτε το και αυτό σοβαρά. Βασιλιάς μπαστούνι. Αυτοπεποίθηση. Ναι, μπορώ να πετύχω. Βάζω το στόχο μου και τον πετυχαίνω. Γιατί δεν βιάζομαι. Αφενός και αφετέρου είμαι σίγουρος για τον εαυτό μου. Σίγουρη. Πολύ δυνατά τα μηνύματά σας, έτσι, τα μηνύματα του Χριστουγέννου για σας είναι καταπληκτικά και σας τα εύχομαι ολόψυχα, δηλαδή να περάσετε σε τέτοιες ριζικές αλλαγές στη ζωή σας που θα τη μεταμορφώσουν, γιατί εγώ έτσι το νιώθω.
ότι θα τη μεταμορφώσουν τη ζωή σας αυτές οι αλλαγές, που εσείς θα τις προκαλέσετε αφενός και αφετέρου. Δεν ξεχνάμε την ευγνωμοσύνη. Είναι πάρα πολύ σημαντική η ευγνωμοσύνη στη ζωή μας. Είστε τέλειες, τέλειοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη χρυσή χιονονυφάδα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Μπορώ να σας πω εδώ ότι επιθυμείτε μια πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Όσες και όσοι νιώθετε ότι είστε στην κάτω πλευρά του τροχού, ετοιμαστείτε να ανέβετε πάνω, γιατί εσείς το θέλετε. Και μπορεί να είναι αυτό και το κυρίαρχο μήνυμά σας των Χριστουγέννων. Για να δούμε όμως, για να δούμε. Τι μπορείς να κάνεις για να φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου? Δεν το πιστεύω ρε παιδιά. Πώς το λένε? Να χάνω και τα λόγια μου. Τι δυναμική έχει σήμερα αυτός ο άσος μπαστούνι? Τι δυναμική? Δεύτερη φορά που εμφανίζεται σήμερα. Εμφανίστηκε και στο πρώτο άνοιγμα. Άσος μπαστούνι, παιδιά, δύναμη, έτσι. Θέλω να δημιουργήσω, λέει. Μπορεί να έχει έρθει στιγμή να εκφραστείτε δημιουργικά και μέσα από αυτή τη δημιουργικότητά σας, που δεν είναι κατά ανάγκη να το πάρετε κάτι που να το κάνετε ας πούμε επαγγελματικά. Παραδείγματος χάριν, μπορεί όταν νιώθετε μέσα σας ένα βάρος, αν ζωγραφίσετε, λέω εγώ τώρα, αν χορέψετε, αν τραγουδήσετε, αν βγείτε να περπατήσετε, ό,τι κι αν είναι, αμέσως μπορεί να νιώσετε χαρά και ευγνωμοσύνη. Γι' αυτό σίγουρα αξίζει να το προσπαθήσετε, μια και είναι και η πρώτη σας έτσι συμβουλή, ας το πούμε. Πάμε να δούμε ποιο είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα. Μάλιστα, 2 καρτούλες τράβηξα, θα τις πούμε και τις 2. Το μήνυμα των Χριστουγέννων λοιπόν, όλο μπαστούνια έχετε. Όλο μπαστούνια έχετε. Είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα εδώ με εσάς, δηλαδή δεν ξέρω, μήπως έχει έρθει η στιγμή να σταματήσετε να αναλαμβάνετε περισσότερες υποχρεώσεις από αυτές που αναλαμβάνετε. Μήπως πρέπει να αφήσετε και τους άλλους να πάρουν καμιά ευθύνη επάνω τους. Γιατί εδώ σας βλέπω σε δίλημμα, σας βλέπω σε εξάντληση, σας βλέπω περίεργα και δεν επιτρέπεται, έτσι. Πάνω απ' όλα πρέπει να μάθουμε να φροντίσουμε και να αγαπάμε τον εαυτό μας. Για να δούμε και την επόμενη καρτούλα σας. Πώς μπορώ να δώσω περισσότερη αγάπη και φροντίδα στον εαυτό μου? Εσείς δηλαδή, έτσι. Ερημίτης, τι λες τώρα? Μάλιστα. 2 κάρτες μεγάλη αρκάνα στο ανοίγμά σας. Εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου, απλή αναφορά κάνω, δεν νομίζω ότι παίζει κανένα ρόλο στο άνοιγμά μας και στα πολύ σημαντικά μηνύματα που σας στέλνουν σήμερα εδώ οι κάρτες. Ίσως λοιπόν να είστε σε μία φάση ζωής που πραγματικά σαν να έχετε σκύψει το κεφάλι και να έχετε αποδεχτεί εντός ή εκτός εισαγωγικών τη μοίρα σας. Δεν είναι όμως έτσι, αγαπημένες και αγαπημένοι. Δεν είναι έτσι. Κάντε αυτή την εσωτερική διαδρομή που σας προτρέπει ο ερημίτης. Και αφού έχετε σκύψει λοιπόν το κεφάλι και έχετε αποδεχτεί τη μοίρα σας και λέτε εγώ αυτό έχω να ζήσω, αυτό είναι, το αποδέχομαι, αλλά αυτό είναι σε σύγκρουση, μέσα σας υπάρχει σύγκρουση. Από τη μία λέτε ok, το αποδέχομαι, από την άλλη εύχεστε να γυρίσει ο τροχός. Εσείς θα το γυρίσετε τον τροχό και κανένας άλλος για εσάς.
Λοιπόν, όχι ότι δεν υπάρχουν κάποιες φορές εξωτερικοί παράγοντες οι οποίοι γυρίζουν τον τροχό, θέλουμε δεν θέλουμε, ούτως ή άλλως είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Από την άλλη όμως, συνήθως πρέπει να βάλουμε και εμείς το χεράκι μας. Λοιπόν, ο ερημίτης σας λέει, κοίταξε μέσα σου, δες τι έχεις πετύχει μέχρι εδώ. Νιώσε περήφανος, περήφανη για τον εαυτό σου, γιατί τα έχεις καταφέρει και σε πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις και έχεις ξεχωρίσει και έχεις φτάσει μέχρι εδώ και είσαι τέλεια και πρέπει να νιώσεις ευγνωμοσύνη και πρέπει να αρχίσεις σιγά σιγά ή ακόμα και πιο γρήγορα να σέβεσαι πάρα πολύ και να αγαπάς τον εαυτό σου και να τον προστατεύεις και να λες όχι, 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 όχι. Αυτό δεν μ' αρέσει, αυτό δεν το θέλω. Δεν μπορώ να πάρω και άλλη δουλειά στην πλάτη μου. Αυτό θα σας βγάλει και από τα διλήμματα, καθώς επίσης βρείτε οπωσδήποτε μία δημιουργική διέξοδο. Αυτή θα είναι η μεγαλύτερη σας σωτηρία. Μετά από τη διαδικασία του ερημίτη, πρέπει να επιστρέψετε εντός εισαγωγικών πολύ πιο δυνατή, πολύ πιο παραγωγική, πιο δημιουργική. Λοιπόν, οπότε, πώς θα φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου? Μέσα από τη δημιουργία, παιδιά. Δεν ξέρω πόσοι και πόσες από εσάς έχουν ασχοληθεί με κάτι αμιγώς δημιουργικό. Πάντως, να ξέρετε ότι αν ξεκινήσετε και είπαμε όχι επαγγελματικά και τέτοια πράγματα, μπορεί και επαγγελματικά, δεν το αποκλείω, απλά θέλω να εστιάσω στο πολύ πολύ σημαντικό και το πολύ σημαντικό είναι η δική σας η εκτόνωση, η δική σας η έκφραση, γιατί όταν το κάνετε αυτό όλα θα αλλάξουν, θα το δείτε. Η δημιουργικότητά σας θα εκτιναχθεί, η ευγνωμοσύνη σας, η χαρά που θα νιώσετε. Τώρα, το μήνυμα των Χριστουγέννων είναι να βγείτε από τα διλήμματα και να απελευθερωθείτε από τα βάρη που δεν σας αναλογούν και περισσότερη αγάπη και φροντίδα στον εαυτό σας θα δώσετε αν κάνετε τα δύο προηγούμενα. Αλλά για να μπορέσετε να τα κάνετε όντως θα πρέπει να εστιάσετε πάρα πολύ στο μέσα σας και να ξαναβρείτε τη δύναμή σας και να ξαναβρείτε όλες σας τα χαρίσματά σας. Γιατί είμαι σίγουρη ότι έχετε πάρα πολλά. Πολύ όμορφο και πολύ θεωρώ βοηθητικό άνοιγμα. Και πραγματικά εύχομαι να σας έχω βοηθήσει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε την τρίτη μας χιονονυφάδα ή το τρίτο μας άνοιγμα όπως θέλετε, για να δούμε ποιο είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα. Κάρτα βάσης οπωσδήποτε. Εδώ έχουμε τον υπότι σπαθί, παιδιά. Δική σας καρτούλα βάσης. Τώρα νιώθετε ότι είστε αδικημένοι, νιώθετε και θέλετε να αποκατασταθεί αυτή η αδικία και πολύ λογικό το βρίσκω, ότι θέλετε να αποκατασταθεί η όποια αδικία έχει γίνει εις βάρος σας. Για κάποιους άλλους, κάποιες άλλες μπορεί να σημαίνει ότι θα πάτε ένα ταξίδι. Πάρα πολύ ωραίο είναι και αυτό. Οκ, κάρτα βάσης. Και πάμε βήμα το βήμα και θα δούμε παρακάτω. Θα την κρατήσουμε έξω γιατί είναι δική σας καρτούλα. Και
Για να δούμε τι ομορφιές θα δούμε. Λοιπόν, πώς μπορείς να φέρεις περισσότερη χαρά και ευγνωμοσύνη στη ζωή σου? Πω, τι κάρτα έχετε εδώ. Δύναμη, παιδιά, δύναμη. Εντάξει, το μήνυμα της κάρτας είναι συγκλονιστικό, γιατί είναι μια κάρτα η οποία φυσικά εννοείται αναφέρεται πάντοτε στην εσωτερική μας δύναμη. Στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής, είναι κυρίως μια εσωτερική κάρτα, αλλά επειδή στις περισσότερες ταρό, όχι στη συγκεκριμένη, απεικονίζεται με μια γυναίκα και ένα λιοντάρι, που η γυναίκα τη θα σέβει το λιοντάρι, έχει και την έννοια της συμφιλίωσης. Ίσως λοιπόν για κάποιους, για κάποιες από εσάς, θα σας έφερνε πολύ μεγάλη χαρά το να συμφιλιωθείτε με κάποιους ανθρώπους που πραγματικά μπορεί να έχετε απομακρυνθεί για τους όποιους λόγους. Ξέρετε, κάποτε μία ψυχολόγος μου είχε πει, φίλη ψυχολόγος, καλή της ώρα, μου είχε πει, εσύ θα κάνεις αυτό που νιώθεις και δεν σε ενδιαφέρει καθόλου τι θα κάνει η άλλη πλευρά. Οπότε, αν νιώθετε ότι θέλετε να αποκαταστήσετε τις σχέσεις σας, να συμφιλιωθείτε με κάποιους ανθρώπους, δοκιμάστε το. Στείλτε ένα απλό μήνυμα. Χρόνια πολλά. Θέλετε να πάρετε τηλέφωνο, ακόμα καλύτερα. Το πώς θα αντιδράσουν δεν πρέπει να σας απασχολεί. Αν αντιδράσουν θετικά, έχουμε την καλύτερη έκβαση. Αν δεν αντιδράσουν θετικά, εδώ έχετε τη δύναμη που σας λέει ότι μπορείτε να αντιθασεύσετε τους φόβους σας, τις ανησυχίες σας, τις στεναχώριες σας, τα πάντα μέσα σας να τα χειριστείτε, έτσι ώστε να μην αφήνετε τα δυσάρεστα συναισθήματα να βγαίνουν μπροστά και να σας χαλάνε τη ζωή σας, την ψυχή σας, την καρδιά σας, τα πάντα όλα. Δύναμη λοιπόν, και μέσα από αυτή τη δύναμη, όταν ένας άνθρωπος συνειδητοποιεί πόσο πολύ δυνατός είναι δυνατόν να μην νιώθει ευγνωμοσύνη. Η ευγνωμοσύνη είναι ό,τι πιο απαραίτητο στη ζωή μας. Για να δούμε το μήνυμα των Χριστουγέννων για σένα. Μάλιστα. Δεύτερη κάρτα, δεύτερη μεγάλη αρκάνα, πάρα πολύ εντυπωσιακό έχω να σας πω. Και το μάλιστα πήγε στο ότι ήταν η πρώτη κάρτα που άνοιξα στο πρώτο άνοιγμα, γι' αυτό. 78 κάρτες, τις βάζω μέσα, ανακατεύω. Τυχαίο όχι. Μάθετε να λέτε όχι, θέλω θα το δείξω και σε εσάς βέβαια για να καταλάβετε τι λέω. Βλέπετε ότι το γαϊδουράκι πάει άλλη κατεύθυνση και ο μπαρμπούλης εκεί πάνω ακολουθεί, είναι ανάποδα. Μάθετε λοιπόν να λέτε και όχι. Αυτό κι αν είναι μήνυμα Χριστουγέννων. Μάθετε να λέτε όχι. Και ξέρετε όταν θα πείτε όχι, είναι πολύ πιθανόν να φύγουν πολλοί άνθρωποι από κοντά σας. Αλλά ξέρετε κάτι, δεν τους χρειάζεστε αυτούς τους ανθρώπους. Διότι οι άνθρωποι που θέλουν να είμαστε έτσι όπως μας θέλουν και να τους υπηρετούμε όποτε θέλουν και αν θέλουν, δεν μας χρειάζονται στη ζωή μας γιατί μόνο μας φθείρουν. Απλά πράγματα. Και τα καινούργια ξεκινήματα μια χαρά τα βρίσκω επίσης. Για σκεφτείτε τι αλλαγές πρέπει να κάνετε σημαντικές στη ζωή σας, γιατί εδώ έχετε ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα, πώς μπορείς να δώσεις περισσότερη αγάπη και φροντίδα στους γύρω σου. 9 σπαθιά. Μάλιστα. Πώς μπορείς να... Στους γύρω σου είπα, συγγνώμη παιδιά,
Πώς μπορείς να δώσεις περισσότερη αγάπη και φροντίδα σε σένα, ήθελα να πω. Με συγχωρείτε, με τάραξε και η κάρτα εδώ. Λοιπόν, αλλά ξέρω πολύ καλά την απάντηση και εννοείται σας τη μεταφέρω αμέσως. Σταματήστε να βασανίζεστε με άγρυπνες νύχτες, με σκέψεις οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά, με υπερανάλυση καταστάσεων. Καταρχάς να ξέρετε ότι ό,τι και αν συμβαίνει δεν είναι τόσο άσχημο όσο εσείς πιστεύετε ότι είναι. Πρώτον και κύριον. Και δεύτερον, η υπερανάλυση δεν έλυσε ποτέ κανένα πρόβλημα. Το να μεγενθύνουμε θετικά ή αρνητικά τα όποια προβλήματα δεν μας δίνει τη λύση. Το μόνο που κάνει είναι να σας εξαντλεί σωματικά και ψυχικά. Οπότε, για να δείξετε έμπρακτα ότι αγαπάτε και φροντίζετε τον εαυτό σας, σταματήστε αυτές τις άγρυπνες σκέψεις. Τις άγρυπνες νύχτες. Γιατί είπαμε, σε εσάς κάνετε κακό. Όποιον και αν σκέφτεστε, ό,τι και αν σκέφτεστε, αυτός ή αυτοί δεν το ξέρουν και κοιμούνται μια χαρά, σας πληροφορώ τα βράδια. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τα πάρα πολύ σημαντικά σας μηνύματα. Θεωρώ τελικά ότι εδώ, αυτό που το μήνυμα του υπότη σπαθί, είναι ότι έχετε αδικηθεί. Έχετε αδικηθεί, γι' αυτό βασανίζεστε, γιατί θέλετε να δικαιωθείτε. Ωραία. Εδώ οι κάρτες πάντως είναι σαν να σας λένε ότι εσύ θα σε δικαιώσεις. Κανέναν μην περιμένεις να σε δικαιώσει εκτός από εσένα. Άρα, δύναμη. Μάθε να έχεις υπομονή και επιμονή. Συμφιλιώσου με κάποιους ανθρώπους που μπορεί να είσαι σε ρήξη, εν πάση περιπτώσει αυτή τη στιγμή, ανεξαρτήτως του πώς θα αντιδράσουν αυτοί. Δεν σε νοιάζει καθόλου. Μάθε να λες όχι. Όχι. Εγώ έχω τη δική μου γνώμη, ρε παιδιά. Δεν θα μου επιβάλλει κανένας τη δική του. Και ξεκινάω το ταξίδι μου. Και ξεκινάω κάτι καινούριο. Γιατί έτσι μ' αρέσει εμένα, γιατί το θέλω, γιατί το νιώθω μέσα μου. Μην βασανίζεστε πλέον. Αυτό είναι το μήνυμά σας εδώ, έτσι, πολύ δυνατό μήνυμα. Εδώ. Μην βασανίζετε άλλο τον εαυτό σας από σκέψεις. Αφήστε τον να ηρεμήσει. Τα βράδια είναι απαραίτητο να κοιμόμαστε, εκτός αν είμαστε έξω και διασκεδάζουμε, να κοιμόμαστε για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις της επόμενης μέρας. Τώρα, αν με ρωτάτε, ναι, το είπα νομίζω έτσι, ότι εσείς θα δικαιώσετε εσάς. Εσείς δείχνοντας τη δύναμη και την πυγμή σας και τη μεγαλοψυχία σας, ότι εγώ σε συγχωρώ. Σε συγχωρώ. Τέλος. Και πάω για το καινούριο, γιατί αυτό είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων για μένα. Πολύ δυνατά μηνύματα, εύχομαι και ελπίζω να σας έχω βοηθήσει. Οικογένεια της καρδιάς μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.